Ξέρεις ποιο είναι το παράδοξο με τον άνθρωπο? Είναι ένα νόμισμα με δύο όψεις. Απ' τη μία παράγει πολιτισμό, επιστήμη, τέχνη και απ' την άλλη καταστρέφει τον ίδιο του τον εαυτό αλλά και τον κόσμο γύρω του. Και δεν μιλάμε τώρα μόνο για τις μεγάλες καταστροφές, τους πολέμους, τις πυρκαγιές, τις πλημμύρες που αποτυπώνουν την πολύ σκοτεινή πλευρά του ανθρώπου, αλλά και για την καθημερινότητα. Μένουμε σε τοξικές σχέσεις, παραμελούμε την υγεία μας, κάνουμε πράγματα που ξέρουμε σίγουρα ότι θα μας βλάψουν. Δεν είναι άγνοια. Φαίνεται να είναι κάτι βαθύτερο. Στην καρδιά αυτής της αντίφασης είναι η βαθιά επίγνωση ότι ο άνθρωπος είναι θνητός. Αυτή η γνώση γεννά φόβο, άγχος και μια διαρκή αναζήτηση νοήματος. Και όταν αυτή η υπαρξιακή αγωνία δεν καταλήγει σε κατανόηση, οδηγεί σε σύγκρουση. Φαίνεται μέσα μας υπάρχουν δύο δυνάμεις. Ο έρος, ζωή, επιβίωση, δημιουργία και ο θάνατος. Καταστροφή, διάλυση. Αέναη η σύγκρουση μεταξύ τους. Και το κυρίαρχο συναίσθημα είναι ο φόβος. Η εσωτερική ένταση μετατρέπεται σε επιθετικότητα. Ο άνθρωπος έχει την τάση να στρέφεται εναντίον του εαυτού του όταν δεν εκτονώνεται αυτή η ένταση. Τότε η αυτοκαταστροφικότητα παίρνει πολλές μορφές. Τοξικές σχέσεις, επικίνδυνες συμπεριφορές, κακή διατροφή και τόσα άλλα. Και μετά αυτό συνεχίζει να βγαίνει προς τα έξω. Διαχέεται στην κοινωνία και καταλήγει σε φανατισμό, πόλεμο, καταστροφές. Πολλοί άνθρωποι που δεν διαχειρίζονται το θυμό τους. Η κοινωνία γίνεται επιθετική. Αν λάβουμε σήμερα ότι η κοινωνία μας έχει γίνει κοινωνία της επίδοσης, τότε φαίνεται να μην μας καταπιέζει κανένας, αλλά εμείς να καταπιέζουμε τον ίδιο μας τον εαυτό για διαρκώς μεγαλύτερες επιδόσεις. Πρέπει να αποδείξουμε, πρέπει διαρκώς να είμαστε καλύτεροι, πρέπει διαρκώς να κερδίζουμε περισσότερα χρήματα, να αυξάνεται η φήμη μας. Και αν δεν τα πετύχουμε, φταίμε εμείς, δεν φταίει κανένα σύστημα, όπως σε παλαιότερες κοινωνίες που ήταν πιο καταπιεστικές. Και έτσι ξεκινάει η αυτοκαταστροφική συμπεριφορά. Όχι με πόλεμο, αλλά με εξάντληση. Ξεκινά με άγχος, με εσωτερική πίεση και μπορεί να καταλήξει σε δυσθυμία, κατάθλιψη, κατάρρευση. Νομίζω το ερώτημα δεν είναι γιατί υπάρχει βία στον κόσμο. Είναι τι γίνεται μέσα μας. Γιατί αν δεν το καταλάβουμε αυτό, θα συνεχίσουμε να αλλάζουμε συστήματα, αλλά όχι τον πυρήνα. Και ίσως εκεί είναι το δυσκολότερο σημείο. Ότι η μάχη δεν γίνεται έξω, γίνεται μέσα μας.